ομολογητικά χάρτους. Εμείς σήμερα μπορούμε να έχουμε ελεύθερο έργο και να το ψάχνουμε το ύψιστο. Ο χρόνος είναι περιορισμένος, γι' αυτό θα παραθέσω ορισμένα τα πιο κύρια σημαντικά περιστατικά από τη σφαγή της Χίου. Συγχωρέστε με γι' αυτό, θα προσπαθήσω να είναι όσο πιο σύντομη μπορώ. Chios, πολυτραπουλισμένη από την ιστορία, ευλογημένη από τον ύψιστο. Ναυτομάνια Chios, θαλασσόλογη η μαθητή μας. Το εμπόριο, τα μεταξωτά χάσματα και η μαστίκα ήταν αυτά που χάρισαν τα προνόμια για την εξασφάλιση αυτονομίας στο νησί. Η μαστίκα, με σταθερή αξία και ισοτιμία με το ασίμι, ήταν προϊόν με επιμετρική διάσταση. Η Chios ήταν το κέντρο των φανατικών και των ομορφωμένων Ελλήνων. Δεν είχαν κίνητρο να επαναστατήσουν. Έφεραν προνομή. Το νησί τους ήταν το νησί των μακάρων. Όμως, τα σύννεφα μαζεύονταν. Ο Ιωάννης Ράλης, Χιώτης Φιλιππός, προσπάθησε, αλλά δεν πέτυχε να οργανώσει εξέλιξη. Να σημειώσουμε ότι ένα χρόνο πριν είχε εξελιχθεί όλη η Ελλάδα. Ήταν η Επανάσταση του 1821. Την ίδια τύχη είχε και η προσπάθεια του το βάζιμα Μαθρίδου του 1921, γιατί πολλοί Χιώτες εργάζονταν στην Τουρκία και θα κατασπάζονταν με τους Τούρκους σε περίπτωση εξέλιξης. Όταν η Τουρκία έμαθαν τι συνέβαινε, αφαίρεσαν τα όπλα από τους Χιώτες και στρατεύματα αποβιβάστηκαν στο νησί με τον Βαχίτ Πασά. Στις 10 Μαρτίου του 1822, ο Σαμιώτης Υπουργός Λογοθέτης με προτροπή του Χιώτη Αντωνίου Βουνιά αποβιβάστηκε στο νησί με 2.500 άντρες, πετυχαίνοντας να ξεσηκώσει τους ντόπιους. Μόλις έφτασε το Μαντάτο στην υψηλή πύλη, ο Σουλτάνος Μαχμούτ ο δεύτερος τον θεώρησε ευχαριστία των θείων, αλλά και προσωπική προσβολή, γιατί η αδερφή του καρπονόταν τους πόρους από τα ναυτικόδεντρα. Αμέσως διέταξε να φυλακιστούν όλοι οι Χιώτες της Κωνσταντινούπολης και 60 από αυτούς να αποκαλυστούν. Στοιχείο συλλαμβάνεται ο Μητροπολίτης Πλάτων και μαζί τους 46 πρόκλητοι που οδηγούνται στη σκοτεινή φυλακή στο κάστρο. Απαγχωνίζονται και μένουν κρεμασμένοι στους πλατάνους της πλατείας της πόλης. Ο Μαχμούτ δίνει εντολή στον αντινάβαρχο Καράλη να έρθει στο νησί και να τιμωρήσει τους επαναστάτες. Στις 30 Μαρτίου του 1822, Μεγάλη Πέμπτη, ο Καράλης με 40 πλοία και 7.000 άνδρες αποβιβάζεται στο νησί και επιδίδεται σε ανήλιστες σφαγές. Οι Τούρκοι προχωρούν ακάλυπτοι. Το Μεγάλο Σάββατο άρχισε η ενελέητη σφαγή στο μοναστήρι του Αγίου Μινά. Ξημερώματα Κυριακής του Πάσχα, μενόμενοι οι πολιορκητές γκρέμισαν το τείχος του μοναστηριού. Έσπαξαν, έγραψαν, εχμαλώτησαν, ατίμασαν. Αυτούς που βρίσκονταν μέσα στο ναό τους έκαψαν ζωντανούς, ρίχνοντας από τη στέγη αναμένα σπίτια. Το αίμα και οι σάρκες των σφαγιαστέντων πόδισαν το ράβδο του ναού. Μέχρι σήμερα καθαρά διακρίνονται τα στίγματα του αίματος, ήδη αποκομμένα κεφάλια και το αποτύπωμα του πέλματος ενός παιδιού. Την Κυριακή του Πάσχα έλυσε στην ίδια μέρα οι Τούρκοι τυπούν και τη Νέα Μονή. Πέρα από το μοναστήρι, το Βυζαντινό μοναστήρι που έφτιαξε ο Κωνσταντίνος. Ο αυτοκράτορας Κωνσταντίνος του ονομάτος με τα υπέροχα ψηφιδωτά. Την ίδια τύχη είχαν και τα μοναστήρια της Καλαμασιάς και των Καλάτων. Την Τετάρτη της Διακρίσιμου έκαψαν τον Άγιο. Την Πέμπτη σειρά είχε ο Ανάβατος. Το άβαρος της κορυφής του Ανάβατου έγινε τότε δόξα σύμβολο. Για τα βορειόβορρα είχαν πάρει τον δρόμο οι δύστιχοι Χιώτες, ψάχνοντας πλοία να τους μεταφέρουν σε
συγκλώνησε την Ευρώπη. Το φινερινικό κίνημα φούρνησε. Ο Ευγένιος Καλαπουρά με τον πίνακα του Ισχυρίου και ο Βικτόρ Γκό με το ποίημα του το Ερηνόπλο συγκίνησαν όλη την Ευρώπη. Τούρκοι διαδίκαν, χαλασμός, θάνατος, πέρα αστέρα, Chios, λόγω νησί, μαύρη ερωμένη ξέρα. Ο Κανάρης και ο Ρουμπίνος στις 6 Ιουνίου, όταν οι Τούρκοι γιόρταζαν το παϊράμι τους και γελούσαν, κατόρθωσαν να βγουν στο λιμάνι με το κράτος. Ο Κανάρης πέτυχε να κατσώσει το πολυπό του στην ναυαρχίδα. Η παρταποθήκη της λαμπάδιασε, τεινάζοντας την ναυαρχίδα στον αέρα. 2.000 Τούρκοι βρήκαν το θάνατο, μεταξύ των οποίων και ο ίδιος ο Καράβης χτυπήθηκε από ένα κομμάτι του γραφείου. Ερημιάταν από καγίδια και μυρωδιά καμένης σάρκας σκέπασαν το πληγωμένο σώμα του μαρτυρικού νησιού. Ταπεινοί προσκυνητές, εμείς σήμερα κλείνουμε το γόνι προς το μεγαλείο των ηρωικών μας προγόνων και τους εκφράζουμε την μνημοσύνη μας. Η μνημοσύνη τους μένει στον αιώνα. Αθάνατη. Chios, much praised by history, blessed by God. Chios is a seafaring island. Our sailors, sea wolves, the trade, the silk, the fabrics, and the master were granted privileges to ensure autonomy of the island. Master, with a fixed value and the equivalency to silver, was a product of the universal dimension. Chios was the center of the Fatimites and the educated Greeks. They had no incentive to rebel. They enjoyed privileges. Their island was the island of the blessed. But the clouds were gathering. Ioannis Radi's tribe failed to organize a rebellion. Don Vazis' attempt in April 1821 had the same fate. Because many Kyogas were working in Turkey and would be massacred by the Turks in the event of rebellion. When the Turks learned what was happening, they took the weapons from the Kyogas. Troops landed on the island with Fahid Pasha. On March 10, 1822, the Samyoti, Gurgos Nolofenis, at the instigation of the Kyogi Ammonios Dunyas, landed on the island with 2,500 men, succeeding in inciting the Mongols. As soon as the news reached the Sultan Palace, Sultan Mahmud II considered it an ingratitude on the part of the Kyogas, but also a personal insult. Because his sister was reaping the taxes from the mastic trees, he immediately ordered all the Kyogas of Constantinople to be imprisoned and 60 of them to be beheaded. In Chios, Archbishop Pilato was arrested, and with him, 46 dignitaries were taken to the dark prison of the Castle of Chios. They were hanged and remained hanging from the trees in the city square. Mahmud ordered Vice Admiral Karani to come to the island and punish the Mongols. On March 30, 1822, Holy Thursday, Karani with 40 ships and 7,000 men landed on the island and engaged in unheard of massacres. The Turks advanced unabated. On Holy Saturday, the merciless massacre began at the monastery by Yozmanas. At dawn on Easter Sunday, the besiegers, enraged, tore down the monastery wall. They slaughtered, burned, captured, and disarmed. Those who were inside the temple were burned alive, throwing burning fabric from the roof. The bloody flesh of the slaughtered soaked the floor of the temple. To this day, the bloodstains, traces of severed heads, and the footprint of a child can be clearly seen. On Easter Sunday, the Turks also attacked Yamoni. The monasteries of Elmasya and Halamana suffered the same fate. On Easter Wednesday, they burned Ios Nodos. On Easter Thursday was Anavatos' turn. The impasse, the avat on the top of Anavatos then became a symbol of glory. The unfortunate Kyogas had set out to the north, looking to ships to transport them to Psara. They were all slaughtered.
15,000 Turks arrived in Chios. They attacked Cape Melanos. Chios, once a place of bliss and paradise, became a place of true hell and an immense cemetery. There at Cape Melanos, when the morning took place, the sea turned red, the sun darkened. In their desperation to save themselves, many fled to the Massacre. 20,000 Turks poured to the south. Chios, from end to end, was a cemetery of martyrs. At that time, Chios numbered 117,000. 42 were massacred. 50,000 were sold in the slave markets of the east. 23,000 fled to Chios and other neighboring islands. And fewer than 2,000 survived, relics of the unprecedented destruction. The massacre of Chios shocked Europe. The Hellenic movement flared up. Eugene Delacroix with his painting, The Massacre at Chios, and Victor Hugo with his poem, The Greek Child, moved all of Europe. The Turks passed through destruction and death everywhere. The all-beautiful island of Chios remains black rock. Canaris and Filipinos on June 6, when the Turks were celebrating their holy holiday, managed to enter the harbor with their fireworks. Canaris succeeded in hooking his firework to the flagship. The gunpowder storage flared up, throwing the flagship into the air. 2,000 Turks died, including Karani himself, whose empire was massive. Silence never entered. Ashes and the smell of burnt flesh covered the wounded body of the martyred island. Humble pilgrims we today bow our knees before the greatness of our heroic ancestors and express gratitude to them. Their memory remains in